Και αφού η εταιρεία, το όνομα της είναι Umi και το μοντέλο κάνει hallucination detection, ονομάσαν το προϊόν τους, είσαστε έτοιμοι, Halloumi. Έχω μια είδηση από τον κόσμο του AI, την οποία δεν έχει κανένα απολύτως λόγο να σου την πω, εκτός που το ότι το όνομα του προϊόντος είναι απίστευτα ωραίο για εμένα. Και κυπριακό. Λοιπόν, υπάρχει μια εταιρεία με το όνομα Umi. Εντάξει, η οποία η οποία Umi ανακοίνωσε πριν λίγο καιρό έναν καινούριο μοντέλο το οποίο κάνει hallucination detection. Πριν να προχωρήσεις, απλά να σε διακόψω να πω ότι το Umi τι σημαίνει Open Universal Machine Intelligence. Okay. Λοιπόν, και αφού η εταιρεία, το όνομα της είναι Umi και το μοντέλο κάνει hallucination detection, ονομάσαν το προϊόν τους, είσαστε έτοιμοι, Halloumi. Και αν νομίζετε ότι είναι κατά λάθος ή ότι δεν ξέραν τι έκαμνασαι, ξέραν ακριβώς τι έκαμνασαι. Γιατί ο co-founder και CEO της εταιρείας, το όνομα του είναι Μάνος Κουκουμίδης. Νομίζω ότι είναι κριτικός. Αν μας ακούει ο Μάνος, δικαιούται να μας διορθώσει.